όλα όσα έχουν ακουστεί και όλα όσα έχουν γίνει τώρα τελευταία και αυτά που ακούγονται για τις μετακινήσεις μονάδων, λέει στον Εύρο, κάτι γέφυρες πάνε οι Τούρκοι εκεί, κάτι σκάματα κάνουμε εμείς, έχουμε στείλει και μοίρα καταδρομών εκεί εξτρά, διάφορα γίνονται σουμουτού, πολύ καλή η κίνηση ελληνικής κυβέρνησης να μπλεχτεί με το φυσικό αέριο, αγαπητοί φίλοι, και με τους Κύπριους αδελφούς, αλλά βέβαια να βάλει και τους Εβραίους μέσα, αγαπητοί φίλοι, για τα πετρέλαια δεν είναι πολλά. Το Αιγαίο, ξεχάστε το Αιγαίο! Όχι στο Αιγαίο που θα έρθουν για συνσουμουτού οι Τούρκοι. Όχι στο Αιγαίο. Έχουμε το Ιόνιο, όπως είπε ο υφυπουργός ο Έλληνας πολύ σωστά από το Υπουργείο του Σβυρμπίλη, έτσι. Ο κ. Μανιάτης πολύ καλά το είπε, και αυτό το οποίο κάνει η ελληνική κυβέρνηση στην Ανατολική Μεσόγειο. Μπαίνουν στο παιχνίδι οι Εβραίοι και οι Εβραίοι λένε αρθεί και ο Πούτιν. Οι Εβραίοι θέλουν τον Πούτιν μέσα. Σύμφωνοι και εμείς δεν θέλουμε τον Πούτιν. Και αν έρθει ο Πούτιν, γιατί οι Εβραίοι ξέρετε τι λένε, φέρτε τον Πούτιν να εγγυηθεί στρατιωτικά την ασφάλεια του φυσικού αερίου. Άμα έρθει ο Βλαδίμηρος, θα σας πω εγώ μετά. Θα σας πω εγώ άμα έρθει ο Βλαδίμηρος, που πάνω την πέσουν και οι Ιαπωνέζοι από πάνω. Και μάλιστα, γεια σου ρε Πούτιν μεγάλε ηγέτη, πάνω να την πέσουν από ελληνικά εδάφια, από τα Χοκάιντο στις νήσους Κουρίλες. Πάτε εκεί, έχει ανοίξει κλαμπ κάπα και σας περιμένει ο Πούτιν εκεί πέρα. Να σας κάνει ανάσταση. Φέρ την κάμερα σε μένα. Ακούστε εδώ, αυτή τη στιγμή στον κόσμο τρέχουν πολλά πράγματα. Και με ένα περίεργο τρόπο, ως συνήθως, αγαπητοί φίλοι, γιατί το έχουμε ζήσει το έργο εδώ, ασπρίσαμε τα μαλλιά μας, το έχουμε ζήσει το έργο πολλές φορές. Όποτε πάει να γίνει κάτι μεγάλο στον κόσμο και περίεργο, αγαπητοί φίλοι, κάποιοι θέλουν οι Έλληνες να μην υπάρχουν. Οι Έλληνες να είναι απογοητευμένοι και να λένε μα δεν είμαστε απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων, δεν υπάρχουν Έλληνες, έχει ό,τι φιλή θέλεις. Όλοι ευλογημένοι και την υγεία τους να έχουν οι άνθρωποι. Έλληνες δεν υπάρχουν όμως, λέει. Εμείς όμως είμαστε ακόμα ζωντανοί. Και είτε μικροί είμαστε, είτε μεγάλοι είμαστε, λέμε να τα νιάτα δυο φορές, η Ελλάδα θα σταθεί στα πόδια της. Nyata kulimu jokore να ξανά νιώσω πουλί μου μια φορά. Να ξανά νιώσω μια φορά, να γίνω πουλί μου πάλι Ωραία, να βάλω να βάλω το κρεσάκι μου. Να βάλω το κρεσάκι μου και να βρω πουλί μου στο